τηλεοπτικές κάμερες. Είναι μεγάλη μέρα για μένα. Ίσως η μεγαλύτερη από τότε που γεννήθηκαν τα παιδιά μου. Είμαι τυχερός άνθρωπος. Απολαμβάνω αυτή τη στιγμή σήμερα. Είναι η πρώτη φορά που θα καθίσω στα έδρανα μαζί με το γιο μου, ο οποίος βεβαίως δεν έχει τελειώσει ακόμη την νομική και ευελπιστεί και αυτός πολύ σύντομα να έχει και την άδεια δικηγόρου. Όμως είναι μεγάλη μέρα για μένα και περιμένω και τη μέρα που θα έρθει και η στιγμή που θα είναι και η κόρη μας εδώ. Ειλικρινά σας το λέω. Από τις πιο ευτυχισμένες μέρες της ζωής μου. Χαίρομαι που θα είμαι με τον μπαμπά μαζί και να τον βλέπω και πιο συχνά κιόλας. Είναι τιμή μου, ξέρω εγώ πώς τον αντιμετωπίζουν, όλοι τον αντιμετωπίζω κι εγώ. Δεν είναι επειδή είναι ο πατέρας μου απαραίτητα. Χαίρομαι. Έχω κι εγώ πολύ ενδιαφέρον για την υπόθεση, θα παρακολουθώ όλα. Εντάξει, νομίζω είναι πιο πολύ μεγαλύτερο μάθημα από μένα να έρχομαι εδώ παρά να πηγαίνω στη σχολή που λέει ο λόγος. Υπόθεση σήμερα, αν έχετε να μας πείτε κάτι. Είναι η συνέχεια της απολογίας της κυρίας κατηγορουμένης. Νομίζω ότι όποιος καλοπροαίρετος και αντικειμενικός την άκουσε, θα έχει πλέον πάρα πολλούς προβληματισμούς για αυτήν την εικόνα την οποία είχαν διαδώσει συγκεκριμένες εκπομπές. Όποιος έχει διαβάσει το Παναπτικό Βούλευμα και τις αθλιότητες που έλεγε αυτός ο ανεκδίκητος εισαγγελέας ο Νούλης προς το Δικαστικό Συμβούλιο και το τι αποφάσισε το Δικαστικό Συμβούλιο για αυτήν την υπόθεση και άκουσε την κυρία κατηγορουμένη στην προηγούμενη στάση της απολογίας της, θα έχει νιώσει πάρα πολύ άσχημα. Στην υπόθεση αυτό το κριτήριο είναι καθαρά επιστημονικό και ήδη νομίζω ότι η πλάστικα έχει γύρει υπέρ της αυτότητας της κατηγορουμένης σε πολύ μεγάλο βαθμό και το κυριότερο απ' όλα είναι ότι έχει μείνει μόνη υπέρ της κατηγορίας η άποψη αυτού του Ράικου, ενώ το κατεξευτήλισαν όλοι όσοι ήρθαν και παρήλεσαν το δικαστήριο, με κορυφαίο τον κύριο Τσατσάκη, ο οποίος τον χαρακτήρισε επιστημονικό κλόουν. Θα είναι σκάνδαλο δικαστικό να μην αθωωθεί κυρία κατηγορουμένη. Γίνεται μια έρευνα γενετική με πρωτοβουλία των γιατρών του νοσοκομείου που κρατείται η κυρία κατηγορουμένη και έχουν προκύψει ακόμη περισσότερα ευρήματα για κληρονομικά νοσήματα τα οποία δεν βρέθηκαν και δεν έγινε σωστός γονιδιακός γενετικός έλεγχος. Ένα θέμα που έχει να κάνει με την αδερφή της μητέρας των 3 παιδιών, ότι ο πρώην σύζυγός της πηγαίνει στον τάφο της Τζορτζίνας, αφήνει κάποια παιχνίδια και η αδερφή της μητέρας από την Πάτρα πηγαίνει και τα παίρνει μετά και τα βάζει σε μια σακούλα. Έχω πάρα πολλές επιφυλάξεις για ό,τι δημοσιοποιείται από την άλλη πλευρά. Η συμπεριφορά του κ. Δασκαλάκη εις βάρος της πρώην σύζυγου του και μητέρας των παιδιών του είναι απαράδεκτη. Είναι πρωτοφανής. Κύριε Κουγιά, μας κάνετε μια δήλωση κλείνοντας για τον Σταμάτη Γαρδέλη, τον γνωρίζετε? Λυπάμαι πάρα πολύ, το γνωρίζω τον Σταμάτη, πολύ μικρό παιδί, γιατί ήμουν δικηγόρος και φίλος προσωπικός του αείμνηστου Στάθη Ψάλτη. Ο Σταμάτης ήταν αδελφικός φίλος του Στάθη Ψάλτη. Έχω μιλήσει πολύ σκληρά για τον χώρο του θεάματος. Είναι τέτοιος χώρος που από τη μια στιγμή, από την απόλυτη ευτυχία, την απόλυτη προβολή, όταν πάψεις να πουλάς, σε οδηγεί στην απόγνωση και στην απελπισία. Και εύχομαι στο Σταμάτη ό,τι καλύτερο. Μακάρι να μπορούσε να βοηθήσει.